Κάτσε να πάρω το σοβαρό μου τώρα γιατί ξεκινάει η εκπομπή, περίμενε. Είμαστε έτοιμοι? Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας, καληνύχτα σας. Δεν μου λες πώς είμαι, εντάξει? Θα με δούνε και στο ίντερνετ ρε φίλε, θα με δει λαός να πούμε, κάτσε να σενιαριστώ, να μην βγω έτσι. Καλός. Α, η μοναδική εκπομπή. Πάμε από την αρχή. 3, 2, 1, πάμε. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είμαστε στο magatv.gr. Το τρυφερό, το σεξουαλικό, το υπερλαμπρό. Τα έχασα. Anyway, δείτε μας το δίδυμο που φιλοσοφεί μόνο του. Η εκπομπή που σπάει κόκαλα. Η εκπομπή που βάζει το μαχαίρι στο κόκαλο. Η εκπομπή που παίρνει και τα σόβρακα. Η εκπομπή και τα μπαλάκια μέσα να βγει ποδοσφαιριστής. Να είδα σου λέει, η τρέλα στο ίντερνετ. Πρόσεξε τι θα βάλεις, μου το κάνεις και εσύ σαν αυτούς τους απατεώνες που λες 10 πείματα και παίρνουν τη χειρότερη σου ατάκα και τη χώνουν και σε κάνουν ρόμπα.